Με μεγάλη επιτυχία πραγματοποιήθηκε η μερίδα επαγγελματικού προσανατολισμού που διοργάνωσε το Θεωρητικό Φροντιστήριο στο Πνευματικό Κέντρο Κατερίνης με θέμα «Επιλέγω σπουδές και επάγγελμα από τη θεωρητική κατεύθυνση». Στη σημερινή εκδήλωση που διοργανώνουμε με το Φροντιστήριο Θεωρητικό και τον κύριο Βλάχο, έχουμε ως στόχο να βοηθήσουμε τα παιδιά σε όλα τα θέματα που σχετίζονται με την επιλογή σπουδών και επαγγέλματος. Ένα από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα τα παιδιά όλων των τάξεων του Λυκείου είναι ο συνδυασμός των κλήσεων και των ενδιαφερόντων τους με επιμέρους θέματα που σχετίζονται με τις σπουδές και τα επαγγέλματα. Στόχος είναι σήμερα εδώ πέρα να τους δείξουμε όλα εκείνα τα στοιχεία που πρέπει να γνωρίζουν ώστε να κάνουν κατάλληλες σπουδές, αλλά και να ενημερωθούν για περαιτέρω στοιχεία που αφορούν θέματα όπως οι μεταγραφές, όπως τις ειδικές κατηγορίες, το ηλεκτρονικό μηχανογραφικό και όλα εκείνα που προβληματίζουν γονείς και μαθητές σε όλες τις τάξεις του Λυκείου. Στην ημερίδα δόθηκαν πληροφορίες αναφορικά με τις σχολές και τα επαγγέλματα που σχετίζονται με το κάθε τμήμα, τις προοπτικές των επαγγελμάτων και τα επαγγελματικά δικαιώματα, τις ειδικές κατηγορίες, καθώς και έξυπνες πληροφορίες για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού δελτίου. Η ημερίδα απευθύνθηκε σε μαθητές, υποψήφιους πανελληνίων, γονείς και εκπαιδευτικούς. Ως ένας μαθητής ακόμη της ΓΑΜΑ Λυκείου που ζει μέσα σε μια χώρα που όλα αυτή τη στιγμή δεν πάνε προς το κακό, μάλλον στο χειρότερο. Και αυτό το πράγμα παρασέρνει μαζί και την παιδεία. Είναι πολύ δύσκολο ένας μαθητής μέσα σε όλη αυτή την ύφεση να μπορέσει να κατασταλάξει εκεί που ο ίδιος επιθυμεί, εκεί που πιστεύει ότι είναι η σωστή απόφαση για το μέλλον του. Και καθώς η παιδεία και ο περίγυρος και οι φορείς αγωγής δεν είναι ικανοί να καλύψουν αυτό το κενό και να ενημερώσουν το παιδί έγκαιρα για το τι επικρατεί γενικά στην εκπαίδευση και περαιτέρω όταν ο ίδιος βγει στην αγορά εργασίας, προγράμματα σαν και αυτά είναι σε θέση να δώσουν στο παιδί την ικανότητα και την αφορμή να προβληματιστεί για το μέλλον του, αλλά κυρίως να βρει τους χώρους τους οποίους ο ίδιος κλείνει και μπορεί να ασχοληθεί όταν βγει αργότερα στην αγορά εργασίας. Αυτή τη στιγμή η παιδεία είναι ελλειπής, αυτή τη στιγμή οι πολιτικοί δεν δίνουν το όνομα που πρέπει στην παιδεία και έτσι δεν υπάρχει σωστός επαγγελματικός προσανατολισμός στο εκπαιδευτικό μας σύστημα. Έτσι ο κάθε μαθητής, όπως και εγώ που είμαι αυτή τη στιγμή ΓΑΜΑ Λυκείου, αναζητούμε τρόπους έτσι ώστε να μπορέσουμε μέσα από τέτοια προγράμματα ή άλλες εκδηλώσεις να προσανατολιστούμε μέσα σε αυτό το χάος για το μέλλον μας. Σε ένα κράτος και σε μια χώρα που δεν ενδιαφέρεται πολύ για το μέλλον των νέων, είναι πραγματικά φοβερό και καλό που ένα φροντιστήριο προσπαθεί να μας βοηθήσει να εντοπίσουμε τις κλήσεις μας και το επάγγελμα που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Και πραγματικά ευχαριστούμε τον κύριο Βλάχο που μας δίνει και εμάς τη δυνατότητα να σκεφτούμε και να προβληματιστούμε για το μέλλον μας, ενώ αυτοί που θα έπρεπε να το κάνουν δεν το κάνουν.